περισσότερες φορές τα δέντρα και οι καρποί χρησιμοποιούνταν συμβολικά για να υμνήσουν τη γυναίκα. Το κηδόνι, το αχλάδι έχουν συμβολικό περιεχόμενο και περιεχόμενο ερωτικό. Μωρικό, το μωρικό του λαλεμόνια. Με τα πολλά λεμόνια πισανιώτησα, σε φιλήσα κι αρρωστήσα, ούτε γιατρό δεν φώναξα. Η λεμονιά είναι ένα πολύ φορτισμένο δέντρο. Καταρχάς είναι συνδεμένο με τις γυναίκες. Απ' τη μια είναι το άρωμα. Από την άλλη είναι και το σχήμα του λεμονιού που παραπέμπει άμεσα στο γυναικείο στήθος. Είναι όλο αυτό το όμορφο. Ας πούμε την άνοιξη, άμα μυρίσεις λεμονιά ανθισμένη, δεν θες τίποτα άλλο. Μήλο κόκκινο ροϊδό παμένο, μήλο μου κόκκινο ροϊδό παμένο, για την ημαρανέ στο πικραμένο, για την ημαρανέ στο πικραμένο. Το μήλο, ας πούμε, που είναι αρχαίο, συνήθεια αρχαία. Όταν σου πετάξω ένα μήλο, σημαίνει ότι σου κάνω πρόταση γάμου. Αν το δεχτείς, αν το πάρεις το μήλο, δέχεσαι, υποτίθεται. Αν δεν το πάρεις, δεν δέχεσαι. Είναι ένα σύμβολο το μήλο. Και μάλιστα το μισοδαγκωμένο είναι σύμβολο ερωτικής επιθυμίας. Ρώτω το πάπλωμα που είναι η κυρά σου. Ρώτω το πάπλωμα που είναι η κυρά σου. Κυρά δεν είναι εδώ, πάει στη Σιβρίση. Να πιει νερό και να γιομίσει. Τα λουλούδια παίζουν παρόμοιο ρόλο. Χρησιμοποιούνται συχνά για να περιγράψουν τον έρωτα του νέου που δεν επιτρέπεται να τον εκδηλώσει ανοιχτά στην κοπέλα λόγω των συντηρητικών ηθών της εποχής. Τα Μανουσάκια είναι τραγούδι με αλληγορική σημασία και αυτό, και εδώ παραλληλίζεται η ανθρώπινη ομορφιά με την ομορφιά της φύσης, όπως είναι τα Μανουσάκια, τα Γαρουφαλάκια, που σκορπάνε ένα σωρό λεπτά αρώματα και χρώματα στη φύση. Την εποχή που δεν υπήρχαν οι κολόνιες και τα μυρωδικά όπως τα γνωρίζουμε σήμερα, ο βασιλικός αποτελούσε έναν χώρο αποσμητικού για το περιβάλλοντα χώρο και το σπίτι σε κάθε περίπτωση. Συχνά δε οι κοπέλες τον έτριβαν και τον έβαζαν στο λαιμό για να μυρίζει ο λαιμός ωραία από βασιλικό. Οι άντρες το έβαζαν στα αυτή, γνωστό αυτό για το βασιλικό, μια παράδοση που έμεινε μέχρι την εποχή των ρεμπέτικων ακόμα. Βασιλικός θα γίνω στο παραθύρι σου, στο παραθύρι σου. Ωραία κι αν είπα αντρός θα μείνω για το χατήρι σου, για το χατήρι σου. Ένα από τα πιο μυρωδάτα, ας το πούμε, καλοπιστικά φυτά τα οποία έχουμε στις σαντές μας και στο παραθύρι μας. Εκεί λοιπόν ο νέος
παρακαλούσε, πιθανό να μην είχε έβρισκε την ανταπόκριση και έλεγε τουλάχιστον να γίνω έστω και βασιλικός στο παραθύρι σου. Γλαστρά με το κάριο φίλι, να σε φύλαγα στα χείλη. Με τον ίδιο τρόπο χρησιμοποιούνται και τα ζώα στη δημοτική μουσική παράδοση. Η παρομοίωση του ερωτευμένου ή της ερωτευμένης με αρνάκι ή κατσικάκι είναι συνήθις στα δημοτικά τραγούδια. Και ήταν και χαριτωμένος. Σήμαινε και την αθωότητα, σήμαινε και την τσαχπινιά. Όλα τα πουλάκια για μάνα. Πολύ συχνά λοιπόν στην λαϊκή παράδοση χρησιμοποιούνται τα πουλιά σαν ένα μέσον για να εκφραστούν αυτά τα συναισθήματα. Και στο συγκεκριμένο τραγούδι τα συναισθήματα του ζευγαρώματος των πουλιών κατά αντιστοιχεία με το ζευγάρωμα των ανθρώπων διερμηνεύουν τα συναισθήματα αυτά σε έναν μεγαλύτερο βαθμό. Και βέβαια γι' αυτό χρησιμοποιείται στις γαμήλες περιπτώσεις. Και αναφέρεται στα πρικιά της νύφης που του χορεύονταν και τραγουδιούνταν από τις γυναίκες όταν μεταφέρουν τα πρικιά έξω από το σπίτι. Η αντίστοιχα υπέρδικα που είναι ένα πουλί που περπατεί λεβέντικα. Περδικού κι αμάν αμάν, περδικού όλα ημερεύα. Που έχει την οικογένειά της, που φροντίζει τα περδικόπουλα, που σου ξεφεύγει, που δεν μπορείς αν είσαι κυνηγός να την χτυπήσεις παρά μόνο αν είσαι πολύ καλός κυνηγός και αποτελεί το στόχο όλων των κυνηγών. Αντίστοιχα, είναι λογικό να τις συνδέσουν με τις γυναίκες. Ο αετός κατέχει ξεχωριστή θέση στα δημοτικά τραγούδια και μάλιστα χρησιμοποιήθηκε και στα τραγούδια που γράφτηκαν κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής κυριαρχίας για να εξυμνήσουν τη λεβεντιά των κλεφτών και αρματολών και μετέπειτα τα κατορθώματα των ηρώων του 21. Ο αετός, ο οποίος παγωμένος από το χειμώνα κάθεται στον ήλιο προσπαθώντας να αναζωογονηθεί για την άνοιξη που έρχεται, ήταν το σύμβολο, ο συμβολισμός του γένους που ήταν υποδουλεία και που περίμενε κάποια στιγμή να απελευθερωθεί. Και γι' αυτό το λόγο ακριβώς, τόσο οι κλέφτες και οι αρματολοί παρομοίαζαν τον εαυτό τους με αυτό το πουλί. Σαν σύμβολο ελευθερίας χρησιμοποιούνται και τα βουνά, τα οποία αποτελούσαν τον τόπο κατοικίας των κλεφτών. Τα βουνά μεταφορικά πάντα θεωρούσαν τιμή τους και χαρά τους να φιλοξενούν αγωνιστές, αρματολούς,
που είχαν σαν κύριο στόχο την απελευθέρωση της πατρίδας. Μια περίπτωση, δηλαδή στον Όλυμπο ήταν οι επαναστάτες, οι κλέφτες, και στην άλλη ήταν οι Τούρκοι που ήταν, οι Αρματολοί που ήταν στους Τούρκους υποτελείς. Ακριβώς αυτή την αντίθεση είναι που διερμηνεύει το τραγούδι. Όλυμπος και ο